Αρκετά είναι αρκετό. Πόσο καιρό θα επιτρέψεις το δυναμικό που υπάρχει μέσα σου να παραμένει ανενεργό? Μην αφήνεις να περάσει άλλη μέρα χωρίς να μπορείς να πεις «Έδωσα το καλύτερό μου». Δεν μπορείς να βγεις από το κρεβάτι όταν το λες. Αυτό το αποκαλείς ελευθερία. Φρόντισε τον εαυτό σου μέσα στις επόμενες 24 ώρες. Αντιμετώπισε κάθε στιγμή σαν να είναι το υψηλότερο δώρο που μπορείς να λάβεις. Δεν περνάμε χρόνο, περνάμε τη ζωή μας. Ο ταχύτερος τρόπος να αναπτυχθούμε ως άνθρωποι είναι να σταματήσουμε να παραπονιόμαστε. Όσο πιο δύσκολο είναι το έργο, τόσο μεγαλύτερη ανταμοιβή θα αποκομίσεις από αυτό. Εστίασε στο σήμερα, χειρίσου αυτό που βρίσκεται μπροστά σου και παρακολούθησε το άγχος σου να διαλύεται. Τα προβλήματα του αύριο δεν είναι ακόμα ανησυχία σου. Να ζεις όπως όλοι οι άλλοι, ποιο είναι το νόημα? Η ζωή είναι μόνο η λάμψη ενός φωτός σε μια αιωνιότητα σκοταδιού. Χρησιμοποίησέ την όσο ακόμα μπορείς να είσαι εξαιρετικός. Ό,τι προκύψει για σένα, καλωσόρισέ το με ανοιχτές αγκάλες. Αυτή είναι η μοίρα σου. Η αποστολή τώρα είναι να εξαγάγεις το καλό από αυτό. Ο άνθρωπος που ξέρει πού πηγαίνει θα κερδίσει πάντα τον αγώνα ενάντια στον άνθρωπο που δεν ξέρει. Πριν ξεκινήσεις κάθε μέρα, ρώτησε τον εαυτό σου πώς θα ήθελες να αισθάνεσαι στο τέλος της. Οι ικανότητές σου καθορίζονται από το πόσο καλά μπορείς να επικεντρωθείς. Οι περισπασμοί θα σε περιορίσουν. Σταμάτα να υποτιμάς τον εαυτό σου. Σήμερα θα είναι η μέρα που τα εξωτερικά πράγματα δεν θα σε νικήσουν. Θα επιλέξεις τη δύναμη αντί της αδυναμίας, το θάρρος αντί της δειλίας, την αρετή αντί της κακίας. Ό,τι κι αν σου κάνουν, δεν μπορούν να σου αφαιρέσουν την ικανότητα να επιλέγεις πώς να αντιδράς. Χωρίς προκλήσεις, πώς θα γινόμασταν καλύτεροι? Πώς θα ανακαλύπταμε ποτέ τη δύναμη που πραγματικά έχουμε? Αν αγωνίζεσαι μέσα από δυσκολίες, σημαίνει ότι γεννιέται ένας ήρωας. Οι άνθρωποι που συναντάς μπορεί να είναι δύσκολοι, αλλά μην τους αφήνεις να διαταράξουν την ηρεμία, την καλοσύνη και τη χάρη σου. Είμαστε πολύ καλύτεροι όταν δουλεύουμε μαζί. Ο χρόνος φεύγει. Μην αναβάλεις τίποτα. Μείνε παρόν. Φέρε το καλύτερό σου.